Καλημέρα, είναι σήμερα Σάββατο. Παρκάραμε το μαξάκι εδώ. Τέλεια, το βρήκε το μωρό μου, μπράβο. Το προτείνουμε. Γιατί αυτοί 8.30 ώρα τώρα ξεκινάνε. Θα πάρω εγώ την κάμερα τώρα να δείτε τι γίνεται. Αυτή είναι η κάμερα εδώ που τραβάει και δείχνει ποιος δεν έχει παρκάρει σωστά. Βλέπετε. Βλέπει η κάμερα, γυρνάει. Από παντού γυρνάει και πιάνει. Αγγλικός φούρνος. Κροασάν, πράγματα. Χαμός γίνεται. Για να δω τι γίνεται μέσα. 3 λίρες. 3 λίρες ένα κροασάν. 3 κροασάν, 4 λίρες. Αυτά στο Lidl κάνουν 40 λεπτά το ένα. Να μην το κάνω θέμα τώρα. Κρέμ μπρουλέ. Morning. Είμαστε στην Κούνηδης. Πάμε να φύγουμε. Όχι ρε παιδιά, εντάξει, 4 ευρώ ένα κροασάν από το Lidl, δηλαδή, εντάξει, εννοώ. Εντάξει, δεν είναι πολύ. Έλα, ρε αγαπητό, παιδί. Σπουλάκι. Αυτό είναι ο σπινός εδώ. Α, όχι. Και αυτό ωραίο, resident. Αυτό λέγεται resident, έτσι λέγονταν αυτό το σπίτι. Γιατί ωραίο, ποιος έμεινε εδώ μέσα. Φτώχεια καταλαβαίνει. Φτώχεια. Και σε αυτό το μεγάλο μένουμε. Είναι πανέμορφο είναι. Τώρα το πρωί. Κάθε είσοδο έχει Είναι όλα ξενοδοχεία. κολόνες. Όλα Airbnb τα έχουν κάνει. Δεν πρέπει παρκαρισμένο αυτοκίνητο πουθενά. Εδώ είναι τους residents, σου λέει κάτσε πώς θα το πιάσουν οι άλλοι, ήρθε ο άλλος και μένει μέσα στην μπρέβεζα. Μέσα στο αμάξι. Λες τώρα. Α, και κάτω μένουμε, στο υπόγειο. Όχι εδώ. Ένα από αυτά. Βανχάμ, τι είναι αυτό. Όλοι οι Άγγλοι. Εδώ, 23. Εδώ μένουμε, κάτω, σε αυτό εδώ μένουμε, μπράβο. Και έχει και σκάλα εδώ, κατεβαίνεις. Είναι έξω το σκηνή. Ή ίσως είναι και άλλο. Σταθούμε στην Ελληνική Εκκλησία, την Αγία Σοφία. Ναι, αλλά δεν έχουμε κέρδη. Δεν έχουμε ψηλά, ρε. Θα ξανάρθουμε, δίπλα είμαστε, θα ξανάρθουμε. Να δούμε. Κλειστό. Λάθος πόρτα. Εδώ. Αγία Σοφία λοιπόν, απ' έξω. Ωραία εκκλησία πανέμορφη. Ποιο παλάτι? Kensington Garden λέει. Α, ωραία. Είναι φανταστικό το παλάτι μέσα. Μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση η ησυχία που επικρατεί. Η ησυχία, δεν έχει καθόλου φωνές. Έχει ησυχία πολύ, πάρα πολύ ωραία. Ησυχία. Τέτοιο ήλιο, έτσι παραγγελιά τον είχαμε. Τόσο αγγλικά έχω ακούσει εδώ στην Αγγλία, όλα αγγλικά ακούω. Ορίστε εκεί. Welcome to Kensington Palace. Τι είναι αυτό? Όχι, σκότεινε. Οκ. Αυτό το άγαλμα της Νταϊάννα. Εδώ λέει έμεινε η Νταϊάννα. Όχι, θα ήταν παππού. Ναι. Αλλά δεν βόλευε, δεν είχε σούπερ μάρκετ τίποτα εδώ κοντά.
Που ψώνιζε. Είναι για 15 χρόνια η Νταϊάννα, για τα Δεν παιδιά βολεύει. της. Και μου φτιάξει αυτό το άγαλμα και τα παιδιά της για μνήμη προς την τιμή της. Εγώ τα μεγάλωσα. Άλλο χριστουγεννιάτικο εδώ. Νταϊάννα λοιπόν. Δεν ξέρω τι παίζει. Ωραία, ναι, Κάτω εντάξει. στο διαζύγιο. Ναι, ποιος ξέρει. Πρέπει να είναι η Βικτόρια. Γιατί εδώ έκανε διακοπές η Βικτόρια το χειμώνα μου. Εδώ πρέπει να πάμε Αυτός, εντάξει, τώρα τι να ξέρω αυτό, τι σημαίνει. Δεν βρίσκεις πάρκινγκ, δεν έχω λεφτά για θέρμανση και τέτοια. Πού έμεινε μάλλον. Αξίζει, τι δεν αξίζει. Πανέμορφο είναι αυτή. Α, και εδώ μετά είναι το άλλο, ναι. Και εδώ είναι εκεί που τραγούδισε ο Αργυρός. Φανταστικό, Πάρα πολύ ωραίο μνημείο, πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε τώρα, τι. Εδώ βλέπω όλοι τρέχουν, εδώ πέρα είναι όλοι φύτε, εμείς δεν είμαστε. Μπράβο, μπράβο. Εδώ ήμασταν, το βάλουμε μέσα. Της Βασίλισσας που ήτανε. Εδώ είναι το Kensington Palace. Α, εκεί ήταν της Βασίλισσας. Και εδώ ήτανε Queen Victoria Statue. Εδώ είναι Και αυτό που είδαμε Victoria. τώρα, το Albert. Και εδώ πήγαμε εδώ τώρα. Και τώρα είναι μουσική. Και τώρα θα πάμε εδώ για να πάμε στο... Hyde Park. Κάναμε Α, το το στο Hyde, πίσω θα το πάμε πάμε. στο Hyde. Εγώ είναι είσοδος στο Garden. Έτσι. Θα οδηγηθούμε τώρα από στη γέφυρα. Θα περάσω πάνω από το ποταμό. Παντού έχει ωραίες πινακιδούλες, απαγορεύεται να πας με ποδήλατο. Ωραία, όμορφα. Ωραία κήπη, μπράβο Βασιλική κήπη, πολύ ωραίοι. Έτσι τους έχουμε και εμείς στην Αθήνα. Τους έχουμε προποιηθεί. Το τατό ήθελα. Τους λέει look both ways. Αυτός έφυγε ούτε που κοίταξε. Έτσι γίνονται τα ατυχήματα. Ποιος? Συνεχίζουμε εδώ, στα... Στη φύση μέσα, τι ωραία. Αυτό τώρα είναι στο κέντρο του Λονδίνου, έτσι, δηλαδή απίστευτο ότι έχει το Λονδίνο αυτό το πράγμα. Τι Central Parking, λες και ιστορίες. Και αυτή τα ίδια Θέλω να έχουμε. βρω κούμπια μαγάλι. Φανταστικό έτσι. Και εδώ παίρνεις βαρκούλα και κάνεις βαρκάδα. Να τη γέφυρα εκεί δεν θα πάμε μέσα. Δεν πειράζει. Ναι, εμείς θα πάμε από εκεί. Παπά, αυτό έχει. Να, γυρίζει. Χαμός. Να, εκεί λίμνη. Εκεί είναι η γέφυρα εκεί δεν πάμε. Αλλά δεν πρέπει να κάνουμε. Ωραία, Δεν είναι πολύ βαθιά. Άμα δεν ξέρεις να βγάλεις όνομα από μπαρ, μπαρ και κίτσε λέει Σερπατίνα. Άντε, καλά είμαστε. Το επόμενο το λένε Laser. Φτάσαμε στη Winter Wonderland, θα έρθουμε Δευτέρα μόνο. Θα έρθουμε Δευτέρα. Έχει εδώ μπροστά. Δεν θα μπορεί Ήθελα να τιμήσουμε λίγα τώρα. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό το φτιάχνω μόνο για τα Χριστούγεννα. Είναι Χριστουγεννιάτικο Luna Park. Wonderland. Και θα πάμε τώρα Oxford Street. Τώρα πάμε Marble Arch και μετά Oxford. Ωραία. Πού σας πάω στα κάτω. Περνάω απέναντι. Αυτή είναι η αψίδα του Θριάμβου. Λεωφορεία εδώ βλέπουμε κόκκινα. Έτσι. Καλής εκπομπής είπαμε. Κόκκινο κορίτσια. Εδώ είναι double red line. Είναι κόκκινο. Double red line. I don't know why. Αυτό είναι το Marble Arch. Marble Arch. Κόκκινο. Ναι.
Τα μαρμαρέλα λόνια. Marble Arch Station. Ωραία. Περνάω από κάτω βέβαια, εννοείται. Θρίαμβος. Και εδώ είμαστε στην Oxford Street. Να το γράφει εκεί. Oxford Street. Τι άλλο θέλετε. Σας έφερα. Oxford Street. Γιατί είδα. Απίστευτα, μου αρέσει πάρα πολύ. Κόκκινα λεωφορεία εδώ, κοίτα, χαμός. Oxford Street. Ωραία είναι. Welcome to Oxford Street. Τα 50%. Να δούμε εδώ πέρα, ή θα πάρουμε εμείς. Πάμε. Α, κοίτα τι ωραίο. Τι ωραίο. Να είναι κοκκινάω, ωραίο. Κοίτα Νικόλ. Ah, oh ja, ja. Πάω στο πανεπιστήμιο ή όχι. Δεν μπορώ. Πάρα πολύ ωραίο. Τι είναι αυτό? Μεγάλο τεράστιο εμπορικό. Εμπορικό κέντρο, Εμπορικό κέντρο. Στο street έχουμε πάει, μια χαρά είμαστε, Πούμα και βρίσκουμε σουβλατζίδικο. Στη καντίνα του. Εδώ, ελληνική καντίνα. Ήδη πίνασα. Νάτος. Hello. Έλληνας. No Greek. Greek σουβλάκι, no Greek. British Greek. British Yeah, Greek that's food. it. No onion. Ah, okay, Everything good. Πρέπει να έρθω από το Συλλάβραβος. Δεν είναι καν κρέας. Ξέρω ότι να... Τι Greek σουβλάκι ρε φίλε. Μείνα με τη χαρά. Είναι ψηλά, μα πάει κύριε Στέφανε.
πάει αίμα. Πάμε Victoria Line. Ωραία φίλε. Εδώ σκοτώνεις αμέσως. Γιατί δεν το δούμε. Θα βγουν αυτοί ρε. Αυτός είναι ο μεγάλος σταθμός του Λονδίνου. Αυτό και το Ο κεντρικός σταθμός αυτός. Ωραία Αυτό φίλε. είναι 8, 9, 10 μπροστά. Αυτό στην ταινία. Δεν περιμένω. Θα πάει για Λίγκον. Δεν μπορεί. Θα από τόση ώρα. Κορίτσια, ωραία. Είναι πανάκριβα. Πανάκριβα. Είναι η κολλήλη εδώ πέρα του. Άμα είναι εδώ. Πάμε. Άντε, άντε. Σοβαρμά. Μην βγούμε από εδώ. Δεν θέλουμε. Τι να δω. Γράμματα πετάνε πάνω εκεί. Yeah. Just stop it this way. The way out. Πολλοί κόσμος. Το έχουμε αυτό. Ναι, αλλά σε ψεύτικο. Για αυτό αληθινό. Σε... 3 κάνει. Είναι πιο καλά από τα δικά σας. Ναι. Είναι άλλη ποιότητα. Ναι, τελείως. Εδώ είναι το πέρα, θα ξαναδοθείς.